Καλημέρα σας. Μόλις φτάσαμε στο Βελιγράδι, όπως βλέπετε και τη σημαία που έχει εδώ πέρα. Πάω τώρα αυτή τη στιγμή να βγάλω δινάρια για να έρθω. Επίσης πήγα και το ξενοδοχείο και άφησα τη βαλίτσα. Πήγαμε, βγάλαμε δινάρια και ήρθαμε εδώ στη γέφυρα του Μπράνκο για να τη δούμε και να θαυμάσουμε λίγο το τοπίο. Και μόλις φτάσαμε στο Novi Sad. Η ώρα πάει 2. Για να ξεκινήσουμε σιγά σιγά να δούμε τι θα δούμε. Το Novi Sad είναι η δεύτερη μεγαλύτερη πόλη της Σερβίας και είναι το κέντρο της βιομηχανικής οικονομίας της Σερβίας. Ο Άντων Μολινάρη σχεδίασε το πάρκο το 1874. Και το 2011 έγιναν διάφορες επισκευές. Εν τω μεταξύ τις τελευταίες μέρες, 2 νομίζω μέρες, είχε μεγάλη ισχυρή καταιγίδα και έχει ρίξει και δέντρα όπως βλέπετε εδώ. Και όμως είναι πάρα πολύ όμορφο το πάρκο. Συνεχίζουμε και τώρα κατευθυνόμαστε προς την πύλη του Βελιγραδίου. Η πύλη χτίστηκε το 1753. Τις 9 Νοεμβρίου του 1918 ο Σέρβικος στρατός μπαίνει στην πόλη και την απελευθερώνει και από τότε η πύλη γίνεται σύμβολο απελευθέρωσης. Το 2015 έγιναν διάφορες ανακατασκευές. Το 1701 έως το 1714 η στρατιωτική ομάδα Ιησουητών από την Καθολική Εκκλησία έχτισαν αυτήν εδώ την εκκλησία. Το 1941 έως το 1961 το τρένο περνούσε κοντά από την εκκλησία και είχε ως αποτέλεσμα η πρόσωψή της να υποστεί ζημιές από τις δονήσεις που προκαλούσε η διέλευση του τρένου. Στην εκκλησία μπορείς να δεις την εικόνα του Αγίου Γεωργίου που είναι ο προστάτης των ιππωτών και των στρατιωτών.
Ήρθε η ώρα να ανέβουμε σκαλοπάτια. Ο πύργος του ρολογιού χρονολογείται περίπου το 1750 και έχει ρωμαϊκούς αριθμούς. Ο ωροδείκτης και ο λεπτοδείκτης είναι αντίθετοι από τα κανονικά ρολόγια. Αυτό έγινε ώστε οι ναυτικοί να βλέπουν την ώρα σε μακρινές αποστάσεις. Το 1928 άνοιξε η σιδηροδρομική γέφυρα και ονομάστηκε πρίγκιπα Τόμισλαβ. Την περίοδο του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, το 1941, η γέφυρα κατεδαφίζεται από το γερμανικό στρατό για να εμποδίσουν τις συμμαχικές δυνάμεις. Η γέφυρα ξανακατασκευάστηκε το 1945 και ονομάστηκε Στρατάρχης Τίτο. Την 1η Απριλίου του 1999 η γέφυρα καταστράφηκε από το βομβαρδισμό του ΝΑΤΟ και στις αρχές του 2000 κατασκευάστηκε μία νέα γέφυρα. Το Νόβι Σαντ χωρίζεται σε ανατολική με δυτική όχθη και στη μέση διασχίζει ο ποταμός Δούναβης. Μπροστά μας έχουμε την εκκλησία του Αγίου Γεωργίου και το άγαλμα του Καραγιώργη της Σερβίας. Για πάμε να δούμε πρώτα το άγαλμα. Βέβαια κοιτάει από την άλλη πλευρά. Για μισό λεπτάκι παρακαλώ. Νομίζω τώρα είναι καλύτερα. Ο Καραγιώργης Πέτροβιτς. Ναι. Πολύ καλύτερα. Ή ο Καραγιώργης της Σερβίας. Ήταν επαναστατικός ηγέτης. Συμμετείχε στην πρώτη σερβική εξέργεση την περίοδο 1804 έως το 1813 για τη σερβική ανεξαρτησία ενάντια στην τουρκική αυτοκρατορία. Η εκκλησία του Αγίου Γεωργίου χτίστηκε το 1720 και το 1734 έγινε η επέκταση του ναού και διάφορες επισκευές. Το 1849 με την επανάσταση των Αψβούργων η εκκλησία κάηκε. Το 1851 έγινε ο σχεδιασμός μιας νέας εκκλησίας, αλλά οι εργασίες ανέργεσής της δεν ξεκίνησαν ποτέ. Την περίοδο του 1860 έως του 1880 στο χώρο που κάηκε η εκκλησία χτίστηκε μια νέα εκκλησία και το 1905 έγιναν διάφορες επισκευές.
4 Νοεμβρίου του 1833 γεννήθηκε ο Γιώβαν Γιοβάνοβιτς Σμάι. Ήταν γιατρός, αλλά ενδιαφέρθηκε για την ποίηση. Ο ίδιος έγραψε λυρική, πολιτική, νεολαία και παιδική ποίηση. Ήταν ο πρώτος συγγραφέας της παιδικής ποίησης για τη σερβική λογοτεχνία. Απεβίωσε στις 3 Ιουνίου του 1904. Το παλάτι χτίστηκε το 1741. Καταστράφηκε ολοσχερός από βομβαρδισμό των Τούρκων το 1849. Σχεδιάστηκε ένα νέο παλάτι το 1899, αλλά κατασκευάστηκε το 1901. Στις 22 Φλεβάρι του 1826 γεννήθηκε ο Σβέτοζαρ Μίλετιτς. Ήταν δικηγόρος, πολιτικός και δήμαρχος αυτής εδώ της πόλης. Επίσης ήταν ο πρόεδρος της ομάδας για ενοποίηση και απελευθέρωση της Σερβίας από την τουρκική αυτοκρατορία. Ο Σβέτοζαρ ήταν ο σημαντικότερος Σέρβος πολιτικός για την Αυστρο-Ουγγαρία το 19ο αιώνα. Απεβίωσε στις 4 Φλεβάρι του 1901. Η εκκλησία χτίστηκε το 1719 και το 1742 καταστράφηκε. Αργότερα χτίστηκε μια νέα εκκλησία. Κατά της Ουγγρικής Επανάστασης το 1848 η εκκλησία υπέστη σοβαρές ζημιές και το καμπαναριό καταστράφηκε. Έγιναν η προσπάθεια να γίνουν διάφορες μικρές ανακατασκευές. Το 1891 το Δημοτικό Συμβούλιο αποφάσισε την κατεδάφιση της εκκλησίας και το 1892 στο χώρο της παλαιάς εκκλησίας χτίστηκε μια νέα εκκλησία. Το 1894 στην κορυφή της εκκλησίας τοποθετήθηκε ένας χρυσός σταυρός. Το 1808 δημιουργήθηκε η θρησκευτική ομάδα με το όνομα Μεταρρυθμιστική Εκκλησία. Το 1849 μετά από επανάσταση η εκκλησία καταστράφηκε. Στον ίδιο χώρο χτίστηκε μια νέα εκκλησία. Αγαπητά μου παιδιά, ξέρετε τι είναι αυτό? Όχι φυσικά. Αποκλείεται να ξέρετε, δεν το έχετε ζήσει. Εγώ που είμαι παππούς θα σας πω τι είναι αυτό το πράγμα. Αυτό το πράγμα είναι ένα τρένο. Βασικά είναι η μηχανή του για να μπορέσει να κινήσει τα υπόλοιπα βαγόνια τα οποία είχε. Έπαιρνε κάρβουνο και με το κάρβουνο μαζί με τη θερμότητα και με τον αθμό έκανε την κίνηση για να μπορέσει να κινηθεί το ίδιο αλλά και τα υπόλοιπα βαγόνια. Φαίνεται ότι το έχετε καταλάβει, γιατί δεν έχετε καμία απορία. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια τα πάω σωστά ή οτιδήποτε άλλο. Αλλά όμως για να ρωτήσουμε κάποιον, έχει κάποια απορία, έχει κάτι να προσθέσει? Για πες. Δεν μας μιλάει, φαίνεται ότι τα έχω πει όλα εξαιρετικά. Ευχαριστώ πολύ.